Αγαπημένες φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Ελλάδα στο Φως. Σήμερα έχουμε μία σπουδαία, μία λιτή, αλλά πολύ συνεπή και υπεύθυνη ηθοποιό που εδώ και δεκαετίες γράφει τη δική της ιστορία επί σκηνής, αλλά και μπροστά στις κάμερες. Αναφερόμαστε στην αγαπημένη ηθοποιό Ελένη Γερασιμίδου. Είναι εδώ κοντά μας σήμερα και θα μας ξετυλίξει το ταξίδι της ζωής και της καριέρας του. Μείνετε εδώ συντονισμένοι. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Ελλάδα στο Φως, αγαπητή κυρία Ελένη Γερασιμίδου. Είναι με πολύ μεγάλη μας χαρά που θα επικοινωνήσουμε με το κοινό της Ομογένειας. Και δική μου χαρά, καλώς σας βρήκα. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά να έχουμε με υγεία. Είστε μια πολύ συνεπής, θα λέγαμε, υπεύθυνη, αξιόλογη ηθοποιός, αλλά και πολιτικός. Ναι. Εντάξει. Τώρα έχετε και το πολιτικό πνεύμα μέσα στη ζωή σας. Αυτό είναι από τη μέρα που γεννήθηκα, γιατί έζησα σε ένα σπίτι που οι γονείς μου ήταν αγωνιστές, στην Εθνική Αντίσταση τότε, και γενικά άνθρωποι προοδευτικοί, όχι μόνο στις ιδέες τους. Οι ιδέες τους δηλαδή τους κάνανε προοδευτικούς και στην καθημερινή τους ζωή. Δηλαδή σε μια εποχή που τα πάρτι γινόντουσαν, αν γιόρταζε μια συμμαθήτρια, μόνο με κορίτσια, στο δικό μας σπίτι μπαίναν αγόρια, κορίτσια, μυστικά δεν υπήρχαν, τα λέγαμε όλα μέχρι το τέλος. Πολύ προοδευτικό για αυτή την εποχή. Ναι, νομίζω ναι. Είστε βέβαια και πολιτικός, υπήρξατε βουλευτής του ΚΚΕ και μάλιστα σε μια πολιτική συγκυρία όχι τόσο καλή. Ναι. Πώς ήταν για σας αυτή η εμπειρία? Εντάξει, είτε ΣΥΡΙΖΑ ήταν είτε κάτι άλλο. Το κακό είναι ότι είναι σχεδόν ίδιοι, με πολύ μικρές διαφορές. Οπότε οι συγκυρίες πάντα είναι περίεργες. Κοιτάξτε, εμείς είχαμε μία ομάδα βουλευτών, πιστών, αγωνιστών μέσα στο ίδιο τον κόσμο, μέσα στο ίδιο το κίνημα το λαϊκό, όπως λέμε. Και αυτό έχει σημασία. Δεν είναι η Βουλή το πεδίο δράσης μόνο. Είναι και αυτό, αλλά το σπουδαίο πεδίο είναι οι λαϊκοί αγώνες. Φύγατε όμως από το Κοινοβούλιο, ήταν δική σας επιλογή. Ναι, ήταν δική μου φυσικά. Δεν ήρθαν και μου είπανε παραιτήσου, δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Αν και κάποιοι θέλησαν να το υπονοήσουν και αυτό. Επειδή δούλευα στο Άλσος τότε, είχα πάει για ένα καλοκαίρι για λόγους οικονομικούς και δεν το υπολογίσαμε εξ αρχής αυτό. Δεν μπορούσα να θετήσω το λόγο μου, το συμβόλαιό μου, είχα πάρει προκαταβολή. Βέβαια εκ των υστέρων μπορεί, αν ρωτούσα τον επιχειρηματία, να μου έλεγε εντάξει, αλλά δεν νομίζω, γιατί ήμουν ένα βασικό στοιχείο της παράστασης, έστω και με μικρό ρόλο. Οπότε οι ολομέλειες γίνονται, και μάλιστα και το καλοκαίρι, γιατί και ο Μητσοτάκης ήρθε πολύ έτσι ορεξάτος να ψηφίσει νομοσχέδια και ψηφίζονται τα καλοκαίρια μπόλικα, έτσι να περνάνε λίγο χωρίς να το παίρνει χαμπάρι ο κόσμος, αλλά εντάξει, οι δικοί μας επαγρυπνούν. Έχετε δίκιο, δείξατε όμως τη συνέπειά σας εσείς και στο επαγγελματικό κομμάτι. Τώρα σας βρίσκουμε στην τηλεόραση, δεν είχατε βάλει τελεία? Και εγώ προσωπικά δεν έχω βάλει τελεία. Τώρα αν κάποιοι μου έχουν βάλει μόνοι τους τελεία, εγώ δεν φταίω. Εγώ απλώς έχω πει ότι δεν μπορώ να είμαι επί καθημερινής βάσεως στην τηλεόραση, γιατί εντάξει, μπορεί να μην φαίνονται τα χρόνια υπάρχουν διαφορές που φέρνει ο χρόνος, που φέρνει η κούραση, που φέρνουν οι αγωνίες, η ζωή η ίδια. Δεν υπάρχουν οι ίδιες αντοχές να πηγαίνω να κάνω καθημερινό ή να μην είναι καθημερινό, αλλά να είμαι κάθε μέρα στα γυρίσματα. Αυτό που έκανα επί πολλά χρόνια, να σηκώνομαι από τις 6 και να γυρίζω σπίτι μου 1 και 2, γιατί το θέατρο δεν το εγκατέλειψα ποτέ. Οπότε καταλαβαίνετε, από το ξύπνημα το πρωινό μέχρι να αρχίσει το γύρισμα και μέχρι να τελειώσει το γύρισμα το απόγευμα, μετά κατευθείαν στο θέατρο, ήταν κάτι που το αντέχεις μόνο όταν είσαι αρκετά νέος. Όμως δεν έχω πει ότι δεν θέλω να παίζω. Έπαιζα μέχρι πρότινος στη Μουρμούρα, που ήταν μια μεγάλη επιτυχία. Πήγαινα εκτάκτος, περνούσα υπέροχα, κάναμε πολύ ωραία δουλειά
Και τώρα πηγαίνω όποτε με φωνάζει και όποτε με χρειαστεί, πηγαίνω στο Λάκη το Λαζόπουλο που έχουμε ένα δεσμό έτσι παλιό. Από το Θεσσαλικό Θέατρο είναι η επαφή σας? Ναι. Από εκεί ξεκίνησε και ο Λάκης, κάναμε παρέα, παίξαμε τα πρώτα του κείμενα και μετά πήρε το δρόμο που έπρεπε να πάρει. Πώς είναι ο συνεργάτης ο Λάκης? Ο συνεργάτης είναι εξαιρετικός. Εξαιρετικός. Είναι σαν να μην πέρασε στιγμή από τη μέρα που γνωριστήκαμε. Αυτή η ατμόσφαιρα βέβαια δεν συνεχίζεται στην πραγματική μας ζωή. Δεν το λέω με καθόλου παράπονο. Μου αρκεί ότι όταν βρισκόμαστε είναι σαν να μην χαθήκαμε ποτέ. Διασκεδάζουμε όπως διασκεδάζαμε από τον πρώτο καιρό που γνωριστήκαμε, που ο Λάκης ακολουθούσε το Θεσσαλικό στα χωριά από αυτό και γελούσα πάρα πολύ μαζί του. Και γενικά είναι πολύ δοτικός στο γύρισμα, πάρα πολύ. Και επίσης δεν είναι, όχι μην πεις κάποια άλλη λέξη, σε αφήνει. Και μπορεί να σου πει ότι είναι και καλύτερη βέβαια. Εννοείται ότι έχει να κάνει με ηθοποιό που δεν θα αλλάξει το νόημα. Μπορεί όμως εκεί στη βιασύνη απάνω να μην μπει ακριβώς την ίδια λέξη, αλλά μία που ο Λάκης μπορεί να τη θεωρήσει και δυνατότερη. Και το λέει, έχει αυτή την παλικαριά που δεν την έχουν όλοι. Σίγουρα, όταν γράφουν. Σίγουρα. Αλλά βέβαια έχει εμπιστοσύνη γιατί έχει να κάνει με έναν άνθρωπο που δεν θα πει κάτι για έτσι, γιατί το θεωρεί πιο αστείο, να πει έναν έκδοτο. Πάνω στο κείμενό του θα είναι. Έχουμε αυτή τη σύμπνοια. Και αυτό είναι πολύ γοητευτικό. Μας έλειψε η σάτυρα στην τηλεόραση. Πιστεύετε ότι δεν χωράει η σάτυρα στην τηλεόραση? Γιατί σίγουρα έχει και πολιτικό περιεχόμενο. Είχαμε πολλά χρόνια να δούμε σάτυρα. Τι ήταν η Μίτση? Δεν αναφέρομαι στο Σεφερλί. Εντάξει. Ο καθένας κάνει τη δουλειά του όπως νομίζει καλύτερα. Εκείνο που με ενοχλεί εμένα είναι να εκφράζεσαι για κάποιους ανθρώπους απαξιωτικά. Αυτό. Μπορεί να έχει τεράστιο ταλέντο, μπορεί να μαζεύει πάρα πολύ κόσμο, το λέει και μόνος του ότι μαζεύει πάρα πολύ κόσμο, αλλά το να λες ας πούμε για ηθοποιούς που είναι χρόνια και στο θέατρο και στην τηλεόραση έχουν υπάρξει, να λες ας πούμε και το όνομά της για να τη μάθουνε, και αναφέρομαι στην Πιτσιόλα, δηλαδή αυτό δεν είναι συναδερφικό. Μπορεί να σε πειράζει κάτι, εκφράστηκε κάπως για σένα. Πολλοί έχουν εκφραστεί. Δικαίωμά τους είναι. Αλλά τόσο βαριές κουβέντες και τόσο να λες μόνος σου πόσο κόσμο έχεις, αυτό δεν είναι πάντα ότι είσαι πάρα πολύ καλός. Είσαι πάρα πολύ καλός στο είδος σου. Σε ένα είδος που εμένα μπορεί να μην μ' αρέσει. Δηλαδή μπορεί να μην μ' αρέσει η σατυρά σου, μπορεί να μην μ' αρέσει ο τρόπος που οι κώδικες σου. Εγώ δεν θα ασχοληθώ, δεν θα κρίνω κανέναν, γιατί καταλαβαίνω ότι ο καθένας εκφράζεται με τον τρόπο που θέλει. Σε όλες τις πτυχές της ζωής του, μην μείνουμε μόνο στην τέχνη και γενικότερα στις επιλογές του. Δεν είναι δημοκρατικό, δεν είναι προοδευτικό αν θέλετε να κρίνεις τις επιλογές των άλλων, πόσο μάλλον να απαξιώνεις. Σε αυτό είμαι κάθετα αντίθετη. Πάντως και η με το Σεφερλί. Δηλαδή μας λέτε ότι αν σας έκανε κάποια πρόταση συνεργασίας δεν θα δεχόσασταν. Δεν μπορώ να το πω αυτό, γιατί μπορεί να μου έκανε μια πάρα πολύ καλή πρόταση. Εγώ του δίνω περιθώρια. Δεν μπορώ να πω τώρα αυτή τη στιγμή έτσι ελαφρά την καρδία, γιατί είναι προσβλητικό να το κάνω. Μάλιστα. Πάμε να σας ρωτήσω για την επιθεώρηση. Πιστεύετε ότι είναι σε καλό επίπεδο η επιθεώρηση εδώ στην Ελλάδα? Τελευταία δεν έχουμε πολλές, εκτός από το Άλσος, στο οποίο εγώ έπαιξα το 19 το καλοκαίρι, τότε που βγήκα και ο βουλευτής και δεν πήγα, που δεν ήταν επιθεώρηση. Ήταν το δικό μας σινεμά, ήταν έργο στην ουσία, μουσικό θέλετε να το πούμε, όπως θέλετε. Ήταν η ιστορία του σινεμά, του ελληνικού σινεμά. Δεν έχω παρακολουθήσει τις επόμενες δουλειές του Άλσους. Έχω μείνει στο Χάρη Κλίν, με τον οποίο δούλεψα 2 χρόνια, 2 καλοκαίρια, με τον Μουστάκα, με τον Κωνσταντίνου, με τον Παπαδόπουλο, τον Σπύρο, την Βάσια την Τριφίλη.
Όχι, δεν ήμασταν όλοι μαζί. Η σταθερή ήταν ο Χαρικλίν, ο Μουστάκας, ο Κωνσταντίνου και εγώ για 2 καλοκαίρια και μετά και η Παναγιωτοπούλου η Άννα μου. Και το λέω η Άννα μου γιατί πραγματικά την είχα αγαπήσει πάρα πολύ την Άννα, είχα δουλέψει πολύ μαζί της. Έχω μείνει εκεί στην επιθεώρηση. Στο Δελφινάριο δεν με τραβάει, δεν είναι ο δρόμος μου κατά εκεί. Όχι, δεν είναι ο δρόμος μου. Γιατί και εμείς παίζουμε τα καλοκαίρια. Εμείς πρέπει να το πω τώρα, μια και μιλάμε για επιθεώρηση. Βεβαίως. Στο μικρό μας θεατράκι, επειδή υπάρχει μια ωραία αυλή, κάνουμε πάντα επιθεωρήσεις. Έχουμε ανεβάσει το πρώτο καλοκαίρι του Πάνου του Χατζικουτσέλη, που δεν είναι και αυτός μαζί μας δυστυχώς, με πολύ μεγάλη επιτυχία. Μετά ανεβάσαμε του Ξανθούλη τα σκουπίδια, που είναι σαν επιθεώρηση. Του Χαλιώτη, μια μεγάλη επιτυχία του Δημήτρη του Χαλιώτη, μέσα στην καραντίνα, που αφήνανε λιγότερους θεατές. Ήμασταν λίγες οι θέσεις, παίζαμε με 38 άτομα, αλλά αυτά τα 38 σκοτωνόντουσαν ποιος θα πάρει θέση. Πολύ ωραία επιθεώρηση. Και μετά με τον Άγγελο τον Πυριόχο τα τελευταία χρόνια, είτε επιθεώρηση είτε κάποια κωμωδία. Νομίζω ότι εμείς, θα το πω και ας με διαψεύσουν, εμείς ξαναφέραμε το καλοκαίρι την επιθεώρηση στην Αθήνα σε αυτό το πολύ μικρό θέατρο. Κάποιοι κάνουν πως δεν το ξέρουν καθόλου. Δεν πειράζει, εμείς υπάρχουμε, έχουμε το κοινό μας. Όπως και αυτή τη στιγμή κάνουμε μια πολύ μεγάλη επιτυχία με το έργο του Αύγουστου Κορτό, τη μικρή λέξη αγάπη. Είμαστε sold out, συνέχεια παίρνουμε παρατάσεις συνέχεια. Για κάποιους δεν υπάρχουμε, δεν είμαστε στα προτινόμενα. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Είναι ένας πόλεμος, επειδή έχω φύγει από το... Δεν θα πω από το εμπορικό, γιατί εμπορικά είναι και πάρα πολύ καλά θέατρα και πολύ καλές παραστάσεις. Δεν είναι... Τι θα πει εμπορικό. Έλεγα πάντα παλιά, ο Λευτέρης Βογετζής ήταν πάντα γεμάτος. Και ποιότητα και εμπορικότητα. Και τώρα γίνεται αυτό. Μπορούμε να αναφέρουμε και παραδείγματα. Δηλαδή, του Μπρέχτ, το Αρτούρο είναι γεμάτο και πολλά, αλλά τώρα δεν μπορώ να αναφέρω. Έχουν επιτυχία τεράστια, αλλά είμαστε κι εμείς μέσα σε αυτά. Ακριβώς. Και δεν το λένε πουθενά. Δεν πειράζει. Να πούμε στους φίλους μας την Ομογένεια, το θέατρο της κυρίας Γερασιμίδου και της οικογένειάς της είναι το Από Κοινού. Βρίσκεται στην Ιερά Οδό, σε ένα πολύ κομβικό σημείο. Όχι στην Ιερά Οδό, στην πρώτη παράλληλος δρόμος. Ευπατριδών 4. Ευπατριδών 4. Είναι ένα πολύ γλυκό θέατρο, πολύ ζεστό. Έχουμε απολαύσει πολλές φορές παραστάσεις. Πραγματικά γίνονται επιθεωρήσεις σε αυτό το θέατρο κάθε καλοκαίρι. Αν βρεθείτε εδώ, αξίζει να το επισκεφτείτε. Έχουμε κόσμο. Έχουμε κόσμο από την Ομογένεια. Έχουμε πάρα πολλούς Κύπριους βέβαια, που δεν τους θεωρούμε ξένους, ούτε και τους άλλους. Μας έρχονται και από έξω. Και από Γερμανία μας έχουν έρθει, γιατί έκανα ένα μονόλογο, το Ανάκτορο στην Άνω Τούμπα, που ήταν ένα τέτοιο θέμα. Πολύ ωραίο και κωμικά στοιχεία και πολύ δραματικά στοιχεία για μια γυναίκα που είχε ζήσει εκεί και που έφτιαξε το Ανάκτορο. Ερχόταν κόσμος και από τη Γερμανία και από τη Αυστραλία έχουμε κόσμο. Αυτοί μας ξέρουνε. Με ένα περίεργο και μαγικό τρόπο μας ξέρουνε και έρχονται. Κυρία Γερασιμίδου, είστε μια εξαιρετική ηθοποιός, σας το λέω έτσι και το εννοώ απόλυτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μ' αρέσει πολύ η έκφρασή σας, όπως εκφράζεστε στους κομικούς ρόλους, που πιστεύω είναι και δυνατά σημεία αυτά, με μια ατάκα σας, με μια έκφρασή σας κερδίζετε το κοινό. Είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο αυτό που συμβαίνει. Δεν σας έχω απολαύσει πολλές φορές σε δραματικούς ρόλους. Υπήρξαν δραματικά στοιχεία ενταγμένα σε κάποιο κείμενο, αλλά έχω πάρει βραβείο από απόλυτα δραματικό ρόλο στο σινεμά. Στην ταινία του Αγγελόπουλου, Μια αιωνιότητα και μια μέρα, με ένα πάρα πολύ μικρό ρόλο. Δεν περίμενα καν να με βάλουν στην κατηγορία του δεύτερου κρατικού βραβείου, δηλαδή δεύτερου γυναικείου ρόλου. Συνέβη και αυτό. Έτσι είναι στο θέατρο, υπάρχουν πολλές εκπλήξεις, πολλά συναισθήματα, είναι ολόκληρος ωκεανός συναισθημάτων πραγματικά στην τέχνη.
Θέλετε να μιλήσουμε, από πού να αρχίσουμε? Θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο και για τη Θεσσαλονίκη, από εκεί που ξεκινήσατε. Θέλω να μιλήσουμε και για τη μητέρα σας, τον πατέρα σας, αν είσαστε έτσι σε καλλιτεχνικό χώρο. Ποια ήταν τότε τα όνειρά σας? Εγώ είχα μάθει ότι θέλατε να γίνετε δημοσιογράφος. Ναι, δεν είχα σκεφτεί καθόλου να γίνω ηθοποιός. Η μάνα μου το σκέφτηκε, πήγε, με έγραψε στην καλύτερη σχολή που υπήρχε τότε. Δυστυχώς ο δάσκαλός μου πέθανε νωρίς. Τον πρόλαβα, ήταν συνεργάτης του Κάρλου Κούν για αρκετά χρόνια. Ήταν ένας άνθρωπος εξαιρετικά μορφωμένος. Είχε τελειώσει αρχαιολογία, είχε τελειώσει διεύθυνση ορχήστρας από την Αλεξάνδρεια, σε μια οικογένεια υπέροχη μουσικών. Και μια σχολή όπου ήταν και το σπίτι του και ήμασταν όλοι μαζεμένοι εκεί. Οι γονείς μου λοιπόν ήταν δύο άνθρωποι απλοί της δουλειάς, τις πεποιθήσεις τις είπαμε, που αγαπούσαν πάρα πολύ την τέχνη και είχαν και πάρα πολύ καλό γούστο. Αυτό απορρέει από την ιδεολογία τους, αυτό δεν μου το βγάζει κανείς από το μυαλό, γιατί έτσι ήταν και γύρω. Η μάνα μου ήταν πάρα πολύ καλή μαθήτρια, αλλά μέχρι το δημοτικό, γιατί μετά ήρθε ο πόλεμος, και διάβαζε πολύ, όσο προλάβαινε δηλαδή διάβαζε, και μετά όταν πια σταμάτησε να δουλεύει, δούλευε σε σπίτια, ήξερε δύο γλώσσες, γερμανικά πρώτα και αγγλικά μετά, δουλεύοντας τα άμαθε αυτά, αλλά δεν έμεινε, προχώρησε και στο διάβασμα και στο γράψιμο. Αυτό είναι το καταπληκτικό. Εμένα με βοηθούσε μέχρι τη Δευτέρα Γυμνασίου στα μαθηματικά, όπου ήμουν σκράπας. Τώρα όμως έχω εξελιχθεί πάρα πολύ. Εντάξει, υπάρχουν τα μηχανάκια, αλλά κάνω συνδυαστικές σκέψεις και είμαι λίγο η λογίστρια του θεάτρου μας. Τέλος πάντων, αγαπούσαν τα καλά βιβλία, την καλή μουσική, τραγουδούσαν πολύ. Ο πατέρας μου ήταν ο καλλιτέχνης της παρέας. Έπαιζε φυσαρμόνικα, τραγουδούσε, ήταν πάρα πολύ αστείος. Δηλαδή έλεγε ιστορίες από την κατοχή, από βασανιστήρια, και πέθαινες από τα γέλια, γιατί ήταν η απόσταση του χρόνου. Εγώ αυτό το χρησιμοποιώ πολύ στα μαθήματα που κάνω. Το πώς, τι σχέση υπάρχει μεταξύ του αστείου και του τραγικού, του δραματικού ή του δυσάρεστου, ας πούμε, μην πάμε μέχρι το τραγικό. Η μητέρα μου ήταν ο στυλοβάτης όλων των επιθυμιών μας και των ονείρων μας. Τα αδέρφια μου, εκτός από την Νατάσα και ο αδερφός μου, που και αυτός έχει φύγει από τη ζωή πολύ ξαφνικά, έδειξαν από την αρχή τις καλλιτεχνικές τους δυνατότητες. Δηλαδή ο αδερφός μου έγραφε πολύ ωραία τραγούδια, ζωγράφιζε καταπληκτικά. Την Νατάσα τα ξέρετε, πολύ πλευρό ταλέντο, τα έκανε τα πάντα, δεν υπήρχε τίποτα να μην κάνει. Εγώ δεν είχα εκδηλωθεί, έγραφα και γράφω ακόμα, και πρέπει να σας πω ότι θα βγάλω και καινούργια διηγήματα, πολύ ωραία, πολύ μικρούλικα, που έχουν να κάνουν με τα εφηβικά χρόνια και τα νεανικά, ιστοριούλες μικρούλες, χαριτωμένες. Το περιμένουμε, Ναι, καλύτερα να μην πω εγώ. Οπότε το περιβάλλον βοηθούσε πάρα πολύ. Εγώ δεν είχα, εγώ έλεγα, και δεν ξέρω πώς η μάνα μου αντιλήφθηκε αυτή την... Με έγραψε και ακολούθησα το δρόμο που μου διάλεξε. Αλλά της είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Και η Νατάσα, η αδερφή σας, εξαιρετική όπως είπατε, πολυτάλαντη, πολύπλευρη. Πολύ. Εκείνη έκανε την πρώτη επαφή με το Χάρι Κλίν. Ναι, βεβαίως. Πήγε γυρνώντας από την Αμερική με τα παιδιά της, που είχε πάει με τον άντρα της, ήταν χωρίς δουλειά. Και πήγε στο Χάρι Κλίν, νομίζω ότι την είχε στείλει η Χάρις Αλεξίου. Την ήξερε και σαν φωνή, να πάει για να τραγουδήσει. Και της είπε, έχω κλείσει. Και του είπε αυτή, εγώ κάνω και άλλα πράγματα. Και άρχισε τους αυτοσχεδιασμούς. Δεν είχε πάει σε σχολή η Νατάσα. Ήταν από μόνη της. Μπορούσε να δει αυτό το φλιτζάνι και να κάνει μια ολόκληρη ιστορία. Ήθελε πάντα όμως να είμαι κι εγώ και να κάνω ερωτήσεις. Να την τσιγκλάω. Και βέβαια εμπνεόταν πολύ, επειδή εγώ ξεκαρτιζόμουν στα γέλια.
Και έτσι ξεκίνησε η ιστορία με το θέατρο. Μετά με ταινίες και τα λοιπά και τα λοιπά. Η φωνή όμως ήταν κάτι και το γενικότερο το ταλέντο της στο κωμικό. Σας λείπει η αδερφή σας? Εσείς τι λέτε? Ναι, μου λείπει, αλλά έχω βρει έναν τρόπο να τους έχω κοντά μου. Έτσι πρέπει με κάποιο τρόπο να διαχειριζόμαστε το πένθος. Δεν θέλω να το πω πένθος. Είναι αυτό που λέει ο λαός, να ζείτε να τους θυμάστε. Είναι πάρα πολύ σοφό, γιατί όσο ζεις και τους θυμάσαι όλους αυτούς που φύγανε, είναι εδώ. Είναι εδώ. Δηλαδή αυτή είναι η μοίρα του ανθρώπου. Τι να κάνουμε, είναι το αναπόφευκτο που λένε και εμείς κάποτε θα αποχαιρετήσουμε και γι' αυτό πρέπει να αφήνουμε γλυκές αναμνήσεις, είτε με τη μυρωδιά ενός φαγητού, είτε με ένα αντικείμενο, είτε με ένα εργόχειρο, δεν ξέρω με τι. Εγώ νομίζω ότι το έργο που έχετε εσείς οι ηθοποιοί σας περνάει στην αθανασία. Ναι, παρόλο που λένε ότι η δουλειά μας είναι εκείνη την ώρα και τα λοιπά. Δεν είναι έτσι. Γιατί, να σας πω κάτι, αυτό που κάνουμε στο θέατρο, μόνο ως ανάμνηση και δική μας και του κόσμου, όσων μας έχουν δει, μπορεί να σταθεί. Γιατί μένα δεν μου αρέσουν οι παραστάσεις που βιντεοσκοπούνται καθόλου. Και δεν τις θέλω και δεν τις βλέπω. Γιατί όταν τις βλέπω λέω, μα έτσι παίζω και λένε ότι είμαι καλή. Γιατί είναι άλλη, έχει μια άλλη δυναμική αυτό το πράγμα. Έχει μια υπερβολή όταν το ακούς. Λες, μα έτσι φωνάζω. Που δεν φωνάζεις έτσι, αλλά έτσι ακούγεται. Μια παράσταση που είδα βιντεοσκοπημένη, η μοναδική, ήταν του Σταμάτη του Χονδρογιάννη, που είχε κάνει το Λόξα και Δόξα του Ξανθούλη στο Θέατρο Αποθήκη. Αυτό ήταν καλύτερο από την πραγματική παράσταση, γιατί είχε έρθει με όλες τις μηχανές του, ήταν εξαιρετικός τηλεσκηνοθέτης, δεν υπάρχει και αυτός πια δυστυχώς, και παρακολούθησε την παράσταση με τις κάμερες, με όλα τα εργαλεία και ήταν ζωντανή παράσταση. Την κάναμε Δευτέρα και μπήκε στο θέατρο της Δευτέρας με κοινό. Είναι η μόνη βιντεοσκοπημένη παράσταση που μπορώ να παραδεχτώ. Κυρία Γερασιμίδου, η πρώτη σας παράσταση ήταν όμως «Κάτι τρέχει στα γύφτικα». Σαν επιθεώρηση, όχι πρώτη μου. Είχα ξεκινήσει... Σαν επιθεώρηση. Ναι. Από το Θεσσαλικό Θέατρο ήταν. Το Θεσσαλικό. Ήμουν ήδη 8 χρόνων ηθοποιός όταν το έκανα αυτό. 7. Ήρθε και ο Μεθοριακός Σταθμός. Ναι. Κομβικό σημείο κι αυτό στην καριέρα σας. Είχατε τη μεγάλη χαρά να συνεργαστείτε με πολλούς ηθοποιούς. Όλο το ελληνικό θέατρο. Εγώ πρέπει να σας πω όμως ότι όταν μου έγινε η πρόταση δεν ήθελα να πάω. Γιατί τότε πάρα πολύ το κατηγορούσαν το Μεθοριακό Σταθμό και λέω τώρα τι να πούνε για κάποια πράγματα που βλέπουμε. Δεν θα πω, φυσικά, γιατί δουλεύουν και χαίρομαι, δουλεύουν συναδελφοί μου. Αλλά κάποια είναι εκτός τόπου και χρόνου. Ούτε θα φωτογραφίσω, ούτε θα πω περισσότερα. Θέλω να πω ότι υπήρχε η φήμη, τι βλακεία είναι αυτή και τι είναι αυτό το πράγμα. Αριστούργημα μου φαίνεται μπροστά. Δεν ήθελα λοιπόν να πάω, γιατί όπως λέει και ο φίλος μου ο Ξανθούλης, ήμουνα κουλτούρ-μουλτούρ, έτσι το λέει ο Γιάννης, και με πείσανε κάτι νέοι επιστήμονες φίλοι μου, συνομιλικοί μου σχεδόν, από τη Βέρεια και πολλοί θεατρόφιλοι. Και μου είπανε, θα πας γιατί είναι η δουλειά σου και θα σε βοηθήσει πολύ στη δουλειά σου. Με κάλεσαν, δεν παρακάλεσα κανέναν. Και πράγματι υπήρξε έτσι κομβικό σημείο στην, ας πούμε, καριέρα μου. Δεν μου αρέσει η λέξη, αλλά και τώρα που το θυμάμαι, πραγματικά έπαιξα με πολύ σπουδαίους ηθοποιούς, έκανα επιτυχία με το Στέλιο τον Καπάτο που δεν είναι πια μαζί μας, εξαίρετος ηθοποιός, πρωταγωνιστής του Κρατικού. Έρχεται και στην προσωπική σας ζωή και ο ξένος. Ναι. Και αυτό που παραμένει ξένος, πρέπει να σας πω. Το λέει και μόνος του. Ναι, και όσο μεγαλώνουμε είναι πιο ξένος. Δηλαδή είναι στον κόσμο του, κάνει πάρα πολλά, έχει μπαξέ,
Μας έφερε και λαχανάκια, Βρυξελών έχει καλλιεργήσει, τα πάντα. Μέχρι και οποροφόρα, που αυτό είναι μια παρηγοριά στο καμένο μας σπίτι, το οποίο μισό είναι καμένο, το ξέρετε, και δεν βλέπω να γίνεται κάτι, αλλά θα το παλέψω. Κάνει πάρα πολλά για το θέατρο με τα χέρια του, εκτός που παίζει και όλα αυτά που κάνει, αλλά γενικά ήταν πάντα σιωπηλός και παραμένει σιωπηλός και έχει κάποιες αιμονές με τα σουντόκου, τώρα μαθαίνει Ιταλικά, δεν μ' ακούει τι του λέω και λέω την επόμενη φορά που θα με ρωτήσουν στην τηλεόραση γι' αυτό, που γελάει ο κόσμος, δεν είναι για γέλια όμως. Εντάξει, δεν είπα ότι θα χαλάσει αυτό που υπάρχει, αλλά θα πω ναι, είμαι 45 χρόνια με έναν άνθρωπο, αλλά πολλά από αυτά είμαι μόνη μου. Κυρία Γερασιμίδου, πάντως εσείς μας δίνετε ότι είστε ένα ζευγάρι πολύ σταθερό μέσα στη showbiz. Σίγουρα. Δηλαδή δεν είμαστε και μόνοι, είναι και άλλα ζευγάρια. Απλώς έχουμε μάθει να λέμε για τους ηθοποιούς που χωρίζουν και κάνουν και δεν ανήκουμε σε αυτή την κατηγορία. Χωρίζουμε, αλλά είμαστε οικογένεια, αλλά εγώ πάω στο Χαβάη, στο Ντουμπάι. Στην Κούβα. Ναι, όπου θέλω πάω και το προβάλλω και όλο αυτό το πράγμα και τα ακριβά ξενοδοχεία. Δεν ανήκουμε σε αυτή την κατηγορία. Είμαστε οικογένεια πραγματική και ο ένας για τον άλλον. Μπορεί να ανέφερα μια καθημερινότητα που είμαι σίγουρη, γιατί κάποτε είχα γράψει και ένα νούμερο και γελούσαν οι γυναίκες και εκεί κατάλαβα ότι όλες είναι ομοιοπαθείς και χάρηκα γι' αυτό. Δεν χάρηκα για τα στενάχωρα πράγματα, αλλά για πράγματα που είναι κοινά. Οπότε το γυρνάς και στο αστείο και το ξεπερνάς, γιατί είναι πια ο άνθρωπός σου. Είναι ο άνθρωπός σου, αυτός και κανένας άλλος, δεν υπάρχει. Δηλαδή όταν είναι τόσο πολλά τα χρόνια και σε δένουνε κοινές επιδιώξεις και όνειρα, είναι σημαντικό αυτό. Σίγουρα. Πολύ, όταν δουλεύεις για τον ίδιο σκοπό. Το 1981 παντρευτήκατε τον ξένο, το 1982 ήρθε στη ζωή σας η Αγγελική, η υπέροχη Ναι. Αγγελική. Ναι. Μιλήστε μας για την Αγγελική, είναι τόσο ταλαντούχα, τόσο αξιόλογη. Χαίρομαι που το λέτε μόνοι σας και εγώ βρίσκομαι στη φάση πια να λέω με θάρρος ότι πραγματικά είναι ταλαντούχα. Είναι ένα παιδί αρκετά διαβασμένο, όχι αρκετά πολύ, που εξακολουθεί να διαβάζει, γράφει και γράφει ωραία. Έγραψε και ένα πολύ ωραίο άρθρο σε φιλολογικό περιοδικό για την δουλειά μας και έργα γράφει, ετοιμάζει τώρα κάτι μεγάλο που δεν θα παιχτεί σε εμάς, θα παιχτεί σε άλλο χώρο. Αλλά θα παιχτεί σε εμάς πάντως, εδώ στην εκπομπή. Στην Ελλάδα, ναι. Τέλος πάντων, και οι κώδικες της οι ερμηνευτικοί έχουν φύγει, όπως είπε ο δάσκαλός της, γιατί μας έκανε την τιμή. Ο Κιμούλης είναι ο δάσκαλος. Να έρθει να την δει, πράγμα που δεν το κάνει συχνά, και είπε αυτό, έχει φύγει αυτή. Αυτό ήταν πολύ κολακευτικό και εγώ το λέω με πολύ μεγάλη περηφάνεια. Ποτέ δεν μιλούσα, έχει 20 χρόνια ήδη στο χώρο η Αγγελική. Εντάξει, δεν έχει κάνει τηλεόραση σχεδόν καθόλου, πολύ λίγο. Δεν προβάλλεται ιδιαιτέρως, αλλά μπορώ με πολύ περηφάνεια να πω ότι πάει πολύ καλά στη δουλειά της. Και βεβαίως διευθύνει στον τομέα της, γιατί έχουμε χωριστεί σε τομείς στο θέατρο, πάρα πολύ καλά. Δεν θέλουμε δημόσιες σχέσεις από κανέναν, τις κάνουμε μόνοι μας. Μπήκα και εγώ σε αυτό το χώρο φέτος και πάμε πάρα πολύ καλά. Και θέλω εδώ να πω ότι υπάρχουν πολλά νέα παιδιά που κάνουν ομάδες και είναι λίγο αμαρτία από το Θεό, που λέει και ο λαός, να πηγαίνουν κάποιοι να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους χωρίς την ουσία να κάνουν κάτι. Αυτό τώρα είναι μια καταγγελία και όποιος θέλει να μου απαντήσει. Να δίνεις τζάμπα λεφτά που ούτε το δελτίο να σου κάνουνε, ούτε την επίσημη να σου κάνουνε. Απλώς να στέλνουν, να λένε πήγαινε σε αυτή. Εγώ στις εκπομπές πάω μόνη μου. Πάω μόνη μου. Κάθε μέρα χτυπάνε 100 τηλέφωνα να πάω εδώ, να πάω εκεί και να πηγαίνω. Δεν σνομπάρω,
απλώς επιλέγω. Κάποιους που με δυσαρέστησαν πολύ, δεν θα τους κάνω τη χάρη. Θέλω να πω, τέλος πάντων, να μην τους χαρακτηρίσω. Είναι και να λένε ότι βοηθάνε το θέατρο. Όχι, δεν το βοηθάνε. Εκμεταλλεύονται τα νέα παιδιά και τα μικρά θέατρα. Δυστυχώς. Αυτό κάνουν. Βεβαίως να κάνουν τη δουλειά τους. Ας πάνε να χωθούν στους μεγάλους επιχειρηματίες. Εκεί όμως είναι πολύ λίγοι αυτοί που τα καταφέρνουν καλά. Αν τα καταφέρνουν. Γιατί όταν έχεις να κάνεις με ένα θίασο διακεκριμένων ηθοποιών, δεν πολύ χρειάζεσαι το νεότερο... τον κοινωνιολόγο, επικοινωνιολόγο μάλλον. Μάλιστα, πολύ σωστά το θέτετε το ζήτημα. Αυτή είναι η πραγματικότητα εδώ στην Ελλάδα. Είναι πραγματικότητα. Είναι αυτή, είναι. Τι να κάνουμε. Κυρία... Εδώ στο Hollywood, η Meryl Streep δεν είχα διαβάσει κάποτε ότι μόνη της κανονίζει τις δουλειές της. Θα μου πεις είναι η Meryl Streep, αλλά μέχρι να γίνει. Μάλιστα. Μεγάλος σκόπος, μεγάλος άθλος να φτάσεις και να είσαι επώνυμος. Εσείς βρήκατε έτσι την αναγνωρισιμότητα, μάλλον σας βρήκε η αναγνωρισιμότητα πολύ σύντομα. Πολύ γρήγορα γίνεται. Ναι, και πολύ γρήγορα σηκώθηκα και ξαναγύρισα στη Θεσσαλονίκη. Κάναμε ένα καφεθέατρο εκεί, το παλέψαμε 5 χρόνια και μετά αναγκαστήκαμε να ξανάρθουμε στην Αθήνα. Τι λένε οι Θεσσαλονικείς που φύγατε από τη Θεσσαλονίκη? Οι Θεσσαλονικείς όταν, τώρα δεν ξέρω αν το λένε πια, αλλά όταν είχαμε πάει με τους μπαμπάδες με ρούμι, μας αφήσατε και μας ξεχάσατε. Και τους είπα, 5 χρόνια ήμασταν εδώ, βγαίναμε τα βράδια και κολλούσαμε τις αφίσες μας. Και μας λέγατε με θίασο ήρθατε. Όταν τα έλεγα αυτά, μου έλεγε ο άντρας μου είσαι καυγατζού. Όχι, δεν είμαι καθόλου καυγατζού. Λέω την αλήθεια, αγαπώ πάρα πολύ την πόλη μου. Θα ξαναπάμε τώρα στο τέλος του Μάρτη με τη μικρή λέξη αγάπη. Θα πάμε κι εμείς βέβαια. Θα πάμε στο Διπεθέ της Λάρισσας. Πάλι με τη μικρή λέξη αγάπη και με ό,τι άλλο μπορούμε αργότερα πάντα πηγαίνουμε. Κυρία Γερασιμίδου, έχετε έτσι κάποια ακραία αντίδραση του κόσμου απέναντί σας, ακραία αντίδραση θαυμασμού εννοώ, γιατί είστε αγαπητοί. Σας βλέπουν στον δρόμο. Ακραία όχι, δεν μπορώ να το πω, εκτός από 2 πολύ αστείες περιπτώσεις, τις θυμάμαι με πολύ αγάπη. Δεν έχω μπει σε ένα ψιλικατζίδικο στην Κυψέλη που μέναμε και είναι μια κυρία εκεί της γειτονιάς, μόλις με είδε χάρηκε, καταχάρηκε, μου χτυπάει στην πλάτη. Αχ, εσύ. Εγώ εντωμεταξύ άβαφη, όχι ότι επειδή έχω την ροδόχρου νόσο, ήμουνα κάπως πιο κόκκινη και μου λέει αχ εσύ. Στην τηλεόραση είσαι μια κούκλα, ενώ τώρα, αλλά με πολύ αγάπη. Γέλασα εγώ, τελείωσε αυτό, δεν με πείραξε καθόλου, γιατί με αγάπη το είπε. Το άλλο ήτανε στην αγορά της Κυψέλης, πριν ξανανοίξει, γιατί ένα διάστημα είχε κλείσει. Πριν κλείσει λοιπόν, έχω πάει στην αγορά της Κυψέλης και είναι ήμουνα κι εγώ στα πολύ παχιά μου τότε, μια κυρία όμως διπλή από μένα. Μανάβησα, με ένα κοριτσάκι άλλο τόσο. Κουκλάκια και οι 2. Και λέει η κυρία μόλις με βλέπει, έλα να δεις την κυρία που μας κάνει τη χοντρή και γελάμε. Και της λέω, κυρία μου, δεν την κάνω τη χοντρή, είμαι χοντρή. Αυτά. Κοιτάξτε, όχι ακραία πράγματα, απλώς καμιά φορά πέφτει στο μάτι μου χωρίς να το ψάχνω καμιά κακοήθεια. Όπως η γριά με τη δεξιά τσέπη. Μάλιστα. Εγώ είμαι με τη δεξιά τσέπη, πια δεν είμαι με καθόλου δεξιά τσέπη και ποτέ δεν ήταν δεξιά η τσέπη μου, γιατί δεν μπορώ να πω ότι δεν έβγαλα χρήματα, από την τηλεόραση κυρίως. Φτιάξαμε ένα σπίτι, κάηκε το σπίτι, τώρα είμαστε όπως όλος ο κόσμος. Ζούμε βασικά με τις συντάξεις μας οι μεγάλοι, με τα μαθήματα που κάνει η Αγγελική και από εμάς που πληρώνεται όταν παίζει. Μην φανταστείτε ότι πληρώνεται μονίμως, δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Και είμαστε ευτυχείς να μπορούμε να κρατάμε το θεατράκι, να πληρώνουμε το ενίκαιό του και τους ανθρώπους που δουλεύουν. Δεν είμαστε πλούσιοι. Και νομίζω ότι πολλοί συναδελφοί μας πια δεν είναι πλούσιοι. Ακόμα και αυτοί που σίγουρα δουλεύουν παραπάνω και...
Η θεατρική παραγωγή δεν θησαυρίσουν, δεν θησαύρισαν ποτέ, είναι δύσκολο το επάγγελμα. Κυρία Γερασιμίδου, είπατε ότι η Κάκη το σπίτι σας ήταν κάτι που σας άγχωσε πάρα πολύ. Είχατε και μία περιπέτεια με την υγεία σας. Ναι, πεθάνε. Ευτυχώς ξεπεράσατε όλα αυτά. Ξεπεράστηκε, ναι, προσέχω πολύ. Με σώσανε. Να κάνουμε. Εντάξει, είναι η ζωή. Όλα στη ζωή είναι. Ακριβώς. Καμιά φορά και το θέατρο είναι ζωή και ζωή είναι θέατρο και όλα γίνονται, εξελίσσονται και δεν σταματάνε ποτέ, όπως το θεατρικό έργο επί σκηνής. Το πρώτο που είπατε, το θέατρο είναι ζωή πραγματικά, και εδώ ήθελα να σας πω, όταν αναφερθήκατε στο πώς παίζεται η κομμωδία, πώς παίζω εγώ την κομμωδία και όχι μόνο εγώ και πολλοί άλλοι, είναι αποτέλεσμα μελέτης. Το να πεις με στόμφο ή τώρα εγώ κάνω κομμωδία άρα πρέπει να τα πω κάπως αλλιώς, είναι πολύ εύκολο. Το δύσκολο είναι να μπεις, να αναγνώσεις σωστά αυτό που έχει γραφτεί και να το κάνεις όσο πιο απλά και φυσικά γίνεται. Αυτό θέλει κόπο, ή το να τονιστούν αυτά που πρέπει χωρίς να φανεί ο ιδιαίτερος τονισμός. Νομίζω ότι αυτό είναι αποτέλεσμα δουλειάς και σκέψης, και μου το έχουν αναφέρει πολύ σπουδαίοι άνθρωποι αυτό που σας λέω, και το λέω με περηφάνεια. Δεν λέω ότι είμαι πάρα πολύ καλή, λέω αυτό. Δεν μπορείς να κάνεις κομμωδία με υπερβολή, δεν είναι κομμωδία. Δάσκαλοι μου είναι οι πολύ παλιοί. Είναι ο Ορέστης Μακρύς που με τον ίδιο τρόπο σε έκανε, εννοώ τους ίδιους κώδικες, σε έκανε να κλαις ή σε έκανε να γελάς. Δεν έκανε κάτι άλλο. Δεν έλεγε εγώ τώρα κάνω κομμωδία και πρέπει να κάνω έτσι. Και κυρίως αυτό το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, δεν έχετε στόμφο. Βέβαια παλαιότερα είχαν οι ηθοποιοί ή κάνω λάθος, δεν ξέρω τι υπήρχε, αλλά νομίζω ότι ήταν στα πλαίσια του μεγέθους και του όγκου που έπρεπε να δώσουν στα μεγάλα κείμενα που παίζανε. Που αυτό, εντάξει, δεν ήταν πολύ εύκολο να γίνει πολύ απλά. Πρέπει όμως και τώρα να μην το απλοποιούμε πολύ. Το κλασικό κείμενο, χωρίς να κρατάμε κανένα στόμφο, καμία τέλος πάντων υπερβολή, όμως το μέγεθος και ο όγκος αυτών των κειμένων, ο ουσιαστικός εννοώ, δεν πρέπει να λείπει. Δεν μπορούμε να τα πατσαβουριάζουμε τα κείμενα αυτά. Είπα μία λέξη λίγο σκληρή, αλλά επειδή έχει συμβεί. Ή να τα αλλάζουμε και να λέμε κάνουμε το τάδε έργο του Στρίνμπεργκ πάνω σε μια ιδέα του Στρίνμπεργκ και του αλλάζουμε τα φώτα. Και αυτό δεν επιτρέπεται, γιατί αυτοί οι μεγάλοι συγγραφείς δεν είχαν απλώς μια ιδέα για μια μυθοπλασία, είχαν ιδέες στα κείμενά τους, γι' αυτό και είναι κλασικά. Μάλιστα. Ποια είναι η κορυφαία στιγμή η επαγγελματική στη ζωή σας, κάποια δουλειά που κάνατε και τη θυμόσαστε με πολύ πολύ αγάπη, κάποια δουλειά που δώσατε όλη σας την ψυχή? Νομίζω ότι δεν μπορώ να ξεχωρίσω, μπορώ όμως να ξεχωρίσω μια στιγμή μέσα στα χρόνια της δουλειάς, την επομένη του θανάτου της αδερφής μου, που παίζαμε στο Λυκαβητό τη Λυσιστράτη. Τη Λυσιστράτη της θεατρικής διαδρομής, όπου έκανα πάλι την Κλεονίκη, και το χειροκρότημα στο τέλος, όταν βγήκα να χαιρετήσω, ήταν διπλό. Διπλό και τετραπλό και όσο θέλετε βάλτε το, εκατονταπλάσιο, και ήταν μισό δικό μου και μισό για την αδερφή μου. Αυτή ήταν μια φοβερή στιγμή μέχρι τώρα. Κυρία Γερασιμίδου, πώς είναι τώρα η καθημερινότητά σας? Καλή. Ζω στο σπίτι, στο μισό σπίτι, ευτυχώς έχει μείνει. Κάνω τις δουλίτσες μου όσες μπορώ, γιατί ναι, λίγο η μέση, λίγο το ένα, λίγο το άλλο, όμως δεν κάθομαι. Μαγειρεύω κυρίως, γιατί για μένα είναι αυτό μεγάλη ιστορία, μεγάλη δημιουργία, χωρίς δύσκολα πράγματα, τα πολύ απλά. Τα πολύ απλά και τα πολύ νόστιμα φαγητά που έχουμε εμείς εδώ στη Μεσόγειο. Μετά φεύγω για την πρόβα. Έχω πολλή δουλειά, όπως είπαμε, για την οργάνωση του. Τα πιο πολλά τα κάνει η Αγγελική βέβαια, αλλά εγώ όταν έρχονται οι μισθοδοστρίες που ανακεφαλιάζω.
κάνω τις πληρωμές, πρέπει να κάνω τους συνδυασμούς, να αφαιρέσω αυτά που πρέπει να αφαιρεθούν και να δοθούν τα υπόλοιπα στο χέρι. Είναι μια ιστορία πολύ για μένα που ήμουν σκράπας. Το θέατρο, παίζουμε δεν παίζουμε, είμαστε εκεί. Εκεί είναι μια άλλη ιστορία, μια παρέα μεγάλη, τον κόσμο που έρχεται στο φοαγέ, μιλάμε, κάνουμε τις παρέες μας και λέμε καθημερινά πράγματα, χαίρονται πάρα πολύ με αυτό. Νομίζω ότι σε αυτό το στοιχείο του εαυτού μου, της προσωπικότητάς μας, που με οφείλεται η μεγάλη αγάπη που απολαμβάνω. Τώρα οι κακοήθειες από κάποιους ακραίους ιδεολογικά τύπους, εντάξει, δεν τα υπολογίζουμε αυτά. Θα θέλατε να κλείσουμε την εκπομπή με ένα πολιτικό σας σχόλιο στην καθημερινότητα της Ελλάδας και με τις πρόσφατες εξελίξεις που είχαμε στο ΣΥΡΙΖΑ. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να σχολιάσω για το ΣΥΡΙΖΑ. Σκέφτομαι καμιά φορά κάποιους ανθρώπους, όχι όλους, και δεν χρειάζεται να πω ονόματα, που υπήρξαν συγκαταβατικοί με εμάς τους κουκουέδες, σαν να είναι πολύ ανώτεροι. Μια σνομπίστικη συμπεριφορά, χωρίς λόγο, άνευ λόγου. Γιατί άμα μιλούσες μαζί τους, μπορούσες και να τους ζουρπώσεις, όχι πολιτικά και γενικότερα. Δηλαδή θεωρούσαν έτσι από μόνοι τους ότι είναι πιο μορφωμένοι, πιο κατατοπισμένοι, πιο ελεύθεροι, πιο κομμουνιστές αν θέλετε, άλλου τύπου βέβαια. Λίγο ήταν προδιαγεγραμμένη η κατάληξη αυτή. Γιατί είναι κατάληξη? Γιατί ακόμα αν έχουν μείνει κάποια απομεινάρια, δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που ευαγγελίστηκαν, να το πω έτσι. Αυτό πια είναι πασιφανές. Αυτά θα πω, δεν θέλω να ασχοληθώ. Όχι, δεν θέλω, δεν με αφορά καθόλου. Η άλλη ερώτηση ποια ήταν, γιατί μιλάω και τα ξέρω. Σε σχέση με το Κασελάκι όλα αυτά που έγιναν, πώς τα σχολιάζετε? Αυτό δεν το σχολιάζω καθόλου. Γιατί μου φαίνεται, δεν έχω τίποτα μαζί του, μπορεί και αν το γνωρίσω να φίλοι, τέλος πάντων μπορούμε να λέμε μια καλημέρα. Δεν έχω τέτοια στεγανά, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι πολιτικός. Νομίζω φερτός μας ήρθε, σαν φερτό υλικό που λένε, από την Αμερική, και αυτό ήτανε. Τώρα δεν ξέρω τι ακόμα θα γίνει. Η πολιτική κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Είναι δύσκολη για τον εργαζόμενο άνθρωπο εδώ στην Ελλάδα. Οι εξώσεις συνεχίζονται. Τα σπίτια παίρνονται έτσι ελαφρά την καρδία για πολύ μικρά ποσά. Κυνηγείται ο συνδικαλισμός άγρια. Έχουμε και τα παραδείγματα τώρα στις 22 του μήνα, δεν ξέρω πότε θα παικτεί η εκπομπή, σέρνουν στα δικαστήρια με κλήτευση τον πρόεδρο του Πανελλήνιου Μουσικού Συλλόγου, τον Βασίλη Παρασκευόπουλο, γιατί κάνανε παρεμβάσεις έξω από το Υπουργείο Πολιτισμού και η δικαιολογία είναι ότι παρεμπόδισαν τις συγκοινωνίες. Ποιος τώρα τα λέει αυτά? Το μετρό στη Θεσσαλονίκη μια κλείνει, μια ανοίγει. Μη θυμηθούμε τα τέμπη. Ακριβώς. Μη θυμηθούμε και όλα τα υπόλοιπα που δεν θρηνήσαμε κόσμο, αλλά τρένα να παραλίγο να συγκρουστούν και τα λοιπά και τα λοιπά, να σταματάνε από εδώ, να σταματάνε από εκεί. Δηλαδή, ο στόχος είναι, ένα παλιό βιβλιαράκι που διαβάζαμε έλεγε η φθορά των συνειδήσεων. Και αυτό βέβαια υπάρχει καθημερινά με λίγα ψυχουλάκια να εξαγοράζουμε. Α, τι καλός που είναι, μας έδωσε 150 ευρώ. Σε άλλους έδωσε μόνο 16. Αυτό, στόχος πάντως είναι να μην υπάρχει κίνημα. Να μην υπάρχει καμία αντίδραση, να γίνουν όλα όπως θέλουν. Οι πόλεμοι μένονται σε όλο τον κόσμο. Κρατούν, μένονται και καλά κρατούν. Και αυτά είναι πολύ επικίνδυνα και πρέπει ο κόσμος ο απλός να τα σκεφτεί και να πάρει τις αποφάσεις του για την ίδια του τη ζωή. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο σας, όλα αυτά που μας είπατε. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ σημαντικά. Σας εύχομαι πάντα να υπάρχει ένας ήλιος αισιοδοξίας στην καρδιά σας. Υπάρχει αλίμονο. Να είστε καλά.
Αγαπημένες φίλες και φίλοι, τώρα θα περάσουμε στην ενότητα του ιατρικού τουρισμού. Σήμερα θα μιλήσουμε για μία νόσο που αγαπάει τις γυναίκες, για τον καρκίνο του μαστού. Έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να έχουμε καλεσμένο τον εκλεκτό Δόκτωρ Στέλιο Γιασά, ο οποίος είναι ογκολόγος παθολόγος και διευθυντής στη δεύτερη ογκολογική κλινική εδώ στο νοσοκομείο της Ελλάδας, ΙΑΣΟ. Σήμερα, φίλες μου, θα ήθελα λίγο να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα, γιατί είναι λίγο σε σύγχυση στο μυαλό μας και αναφερόμαστε στο θέμα του καρκίνου του μαστού. Γι' αυτό θα κάνουμε μία ενημέρωση σε ό,τι αφορά το θέμα αυτό, αλλά και τις θεραπείες. Οι περισσότερες πιστεύουμε ότι είναι κάτι που δεν θα τύχει ποτέ σε εμάς, αλλά δυστυχώς συμβαίνει. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Ελλάδα στο Φως, κύριε Δόκτωρ Γιασά. Μεγάλη μας χαρά και τιμή, τα λέμε πάλι. Υπάρχει πολύ ενδιαφέρον από τους ομογενείς μας να ενημερωθούμε σε θέματα ογκολογικά, γυναικολογικό καρκίνο, καρκίνο του μαστού, αλλά και παχύ έντερο και οτιδήποτε έχει σχέση με όλα αυτά τα θέματα. Παλαιότερα ήταν δύσκολο να πιστέψουμε ότι ένας ασθενής με καρκίνο μπορεί να θεραπευτεί ή τουλάχιστον να δοθεί με πολύ μεγάλη παράταση ζωής. Σήμερα όμως το έχουμε πιστέψει. Συμβαίνει αυτό. Είναι μια πραγματικότητα και όχι απλά να θεραπευτεί, να ιαθεί. Που είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα του παρελθόντος, γιατί όλοι θέλαμε στο παρελθόν και λέγαμε να την κάνουμε χρονιά νόσο, μετά να την... Όμως έχουμε περιστατικά που έχουν ιαθεί. Ήταν πολύ σποραδικό το φαινόμενο στο παρελθόν, τώρα είναι πάρα πολύ συχνό. Και αυτό, επειδή μου κάνετε μια πολύ ωραία πάσα, και να το πω στους ομογενείς μας, ότι να μην ξεχνούν να κάνουν τους προληπτικούς τους ελέγχους, γιατί είναι το όπλο που έχουμε, το κυρίως όπλο που έχουμε αυτή τη στιγμή, εμείς προσωπικά, ο καθένας από εμάς προσωπικά, στο να κάνουμε τους ελέγχους μας ανάλογα το φύλο, δηλαδή οι γυναίκες που ξεκινούν από τα 40 να κάνουν τη μαστογραφία τους και των υπέρηχων, οι άντρες μετά τα 45 όσο αφορά το PSA και την ορολογική εξέταση, και τα δύο φύλλα στην κολονοσκόπηση, γαστροσκόπηση και αυτό μετά τα 45, και βέβαια ανάλογα με την κληρονομικότητα του καθενός να ξεκινάει πολύ πιο γρήγορα, δηλαδή τα κορίτσια που ξέρουν ότι είναι φορείς κάποιων γονιδίων όπως το BRCA1, BRCA2 ή που έχουν συγγενείς με πάνω από 2-3 περιστατικά καρκίνου μαστού οθικών, θα πρέπει να υποβάλλονται σε προληπτικούς ελέγχους ή γονιδιακούς ελέγχους, και αν είναι φορείς γονιδίων, τότε θα πρέπει να ξεκινάει η παρακολούθηση από την ηλικία των 18 ετών. Το βασικότερο όλων για μένα στο μαστό είναι η αυτοεξέταση και η αυτοψηλάφιση. Γιατί γίνεται η κάθε μία γιατρός του εαυτού της, μαθαίνει το μαστό της και μπορεί να το δει ανά μήνα ότι κάτι έχει αλλάξει στην αρχιτεκτονική του μαστού, να πάει άμεσα στο γιατρό, να βρεθεί εν το γενέσει του ένα πρόβλημα, να εξαιρεθεί από πάνω της και να ιαθεί. Ο στόχος της ίασης είναι η έγκαιρη διάγνωση. Όταν εμείς το βρούμε κάτι πάρα πολύ γρήγορα, είτε αυτό είναι καρκίνος του μαστού, είτε είναι γυναικολογικός, είτε είναι παχαίος εντέρου και οπουδήποτε αλλού, ακόμα και στο πνεύμονα, στοχεύουμε πάντα την ίαση ή τουλάχιστον στις λιγότερες περιπτώσεις να έχουμε μια μεγάλη παράταση της επιβίωσής μας. Οι Ελληνίδες, οι γυναίκες είναι ευαισθητοποιημένες στην πρόληψη του καρκίνου? Ναι, είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένες τα τελευταία χρόνια, χάρη στις διάφορες καμπάνιες που έχουν γίνει είτε στα πλαίσια του Υπουργείου Υγείας είτε και σε ιδιωτικές οργανώσεις, όπου βλέπουμε πια ότι οι περισσότερες υποβάλλονται σε αυτούς τους ελέγχους και στα διάφορα προγράμματα που έχουν αναπτυχθεί, και έχουμε έγκαιρες διαγνώσεις και τις βλέπουμε πια και
βλάβες πάρα πολύ μικρές, βλάβες του 1 εκατοστού, 1,5, μισό εκατοστό, ενώ στο παρελθόν μας ερχόντουσαν και ήταν μεγάλες, εξαλκωμένες, μεταστατικές, και αυτό είναι ένα μεγάλο επίτευγμα, γιατί αυτοί οι άνθρωποι που κάποτε χανόντουσαν, τώρα εμείς τους κάνουμε καλά και μπορούν να είναι πάλι χρήσιμα μέλη μες στην κοινωνία. Να μιλήσουμε λίγο για τις θεραπείες. Μία βασική θεραπεία είναι η χημειοθεραπεία. Πώς ακριβώς λειτουργεί στο σώμα? Η χημειοθεραπεία είναι μία, όπως το είπατε, από τους βασικότερους πυλώνες στην αντιμετώπιση του καρκίνου του μαστού σε αυτές τις περιπτώσεις που η βιολογία της νόσου υποδεικνύει ότι πρέπει να γίνει. Μπορεί να προηγηθεί σε κάποιες περιπτώσεις του χειρουργείου ή να έπεται του χειρουργείου, να είναι δηλαδή μετά το χειρουργείο. Δεν θα καθίσουμε τώρα να τους πούμε αυτά τα οποία είναι πολύ όμορφα και πολύ εκπαιδευτικά, μπορεί να τα κάνουμε σε κάποια άλλη ημέρα, όμως είναι συγκεκριμένες, κρατούν ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, μπορεί να είναι εβδομαδιαία, μπορεί να είναι 15 ημέρες ή ανά εβδομάδα. Είναι πολύ καλύτερα ανοιχτές συγκριτικά με το παρελθόν και σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να συνοδεύονται και με ανοσοθεραπεία, μιλώντας για το μαστό, ή και σε άλλες περιπτώσεις. Άρα λοιπόν είναι λόγω του ότι από τη μία έχουν βελτιωθεί τα φάρμακα, μετά έχουν βελτιωθεί τα υποστηρικτικά φάρμακα για τις παρενέργειες που μπορεί να εμφανίσουν, και δεδομένου ότι μετά το 2005 που έχουν αρχίσει και αναπτύσσονται νέα φάρμακα που είναι πιο στοχευμένα στο νεοπλασματικό κύτταρο, έχουν λιγότερες παρενέργειες στα φυσιολογικά κύτταρα. Έτσι λοιπόν έχουμε τις στοχεύουσες θεραπείες που βγαίνουν μέσω του NGS που στέλνουμε, δηλαδή των μοριακών ελέγχων, τις γνωστές ανοσοθεραπείες που θα έχουμε ακούσει, ή και τις θεραπείες συζευμένων φαρμάκων, δηλαδή να είναι ένα χημειοθεραπευτικό από τη μία πλευρά και μαζί να έχει συνδεθεί με ένα μοριακό φάρμακο, ένα βιολογικό φάρμακο, και που φαίνεται τώρα τα τελευταία χρόνια ότι αυτά τα φάρμακα αρχίζουν να παίρνουν πολύ σημαντική θέση στην φαρέτρα των ογκολόγων, γιατί δίνουν εξαιρετικά θεραπευτικά αποτελέσματα. Προτιμάμε τη χημειοθεραπεία από την ανοσοθεραπεία, είναι πιο στοχευμένη η χημειοθεραπεία, και πώς λειτουργεί στο σώμα? Όχι, δεν προτιμάμε το ένα ή το άλλο, προτιμάμε αυτό που λέει η νόσος του ασθενούς. Επειδή εμείς διαρευνούμε τα βιολογικά χαρακτηριστικά της νόσους κάθε ασθενούς και αυτή μας κατευθύνει αν θα βάλουμε ανοσοθεραπεία, αν θα βάλουμε χημειοθεραπεία, αν θα βάλουμε μια στοχεύουσα θεραπεία. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Στο πνεύμονα η ανοσοθεραπεία παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και βλέπουμε ασθενείς οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλες επιβιώσεις χάρη στην ανοσοθεραπεία. Σε κάποιες περιπτώσεις λοιπόν που έχουμε στείλει ένα μοριακό έλεγχο, το γνωστό NGS, και βλέπουμε φάρμακα τα οποία, μάλλον μεταλλαγμένα γονίδια, και μπορούμε να στοχεύσουμε εκεί κάποια νέα φάρμακα που τους λέγουμε στοχεύουσες θεραπείες, target treatments, έτσι, για να καταλαβαίνουν καλύτερα οι ομογενείς μας. Αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να μην πάρουν ποτέ χημειοθεραπεία. Θα μπορούσαν λοιπόν να πάρουν ένα χάπι και να μην πάρουν ποτέ χημειοθεραπεία, και με αυτό το χάπι να πάνε πάρα πολλά χρόνια με το να εξαφανίσουν όλες τις μεταστάσεις που μπορεί να έχουν, δηλαδή πολλές φορές νοσήματα σταδίου 4, που τι σημαίνει? Ότι έχει φύγει από την πρωτοπαθή του θέση, από εκεί που έχει αναπτυχθεί, και έχει πάει και έχει μετατεθεί σε ένα άλλο μέρος του σώματος. Αυτό λέγεται μετάθεση. Αυτό λέγεται στάδιο 4. Όταν φύγει από εκεί που γεννήθηκε ο καρκίνος και το βρούμε σε ένα άλλο μέρος, είναι σε ένα άλλο όργανο ή και σε μια άλλη θέση ακόμα του ιδίου οργάνου, παραδείγματος χάρη στον πνεύμονα να αναπτυχθεί σε έναν λοβό και να το βρούμε σε έναν άλλο λοβό ή από την άλλη πλευρά ή με πλευρητική συλλογή, αυτά λέγονται σταδίου 4 νοσήματα. Και έχουμε δει τέτοια νοσήματα σε κάποιες ειδικές περιπτώσεις ανθρώπων, και στη συγκεκριμένη περίπτωση του πνεύμονα, που μπορεί να είναι γυναίκες μη καπνιστές, με γονιδιακές μεταλλάξεις κτλ., όπου θα πάρουν μια στοχεύουσα θεραπεία, αυτό το υποτιθέμενο target treatment, και θα πάνε εξαιρετικά, χωρίς σημαντικές παρενέργειες, με εξαιρετική καλή ποιότητα ζωής και εξαιρετικά αποτελέσματα. Πώς αντιμετωπίζετε τις περιπτώσεις του καρκίνου στην εγκυμοσύνη?
Είναι ανάλογα τι καρκίνος θα αναπτυχθεί κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Έχουμε λοιπόν πολύ συχνά βλέπουμε έναν καρκίνο του μαστού, γιατί η εγκυμοσύνη είναι σε νέες γυναίκες, άρα ο συχνότερος καρκίνος είναι ο καρκίνος του μαστού, ή κάποιες φορές δυστυχώς μπορεί να είναι και γυναικολογικός. Στην περίπτωση λοιπόν του καρκίνου του μαστού είναι ανάλογα το τρίμηνο. Αν είναι αρχικό τρίμηνο, πρώτες εβδομάδες, εκεί τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα, πρέπει να κάνουμε διακοπή κύησης. Μετά όμως το δεύτερο τρίμηνο θα μπορούσαν τα πράγματα να πάνε διαφορετικά και έτσι, και ειδικά το τρίτο, δεν το συζητάμε, θα μπορούσαν να γίνουν κάποιες θεραπείες που είναι εφικτό να γίνουν, χημειοθεραπείες, να γίνει το delivery που λέμε, να γίνει ο τοκετός και μετά να συνεχίσουμε την θεραπεία, την συστηματική όσο αφορά το νόσημα της ασθενούς και να πάει και για το χειρουργείο. Δηλαδή προηγείται λίγο η χημειοθεραπεία του χειρουργείου σε αυτή την περίπτωση. Θα θέλαμε να μας πείτε τους λόγους που θα πρέπει να επιλέξουν οι ομογενείς μας στο ΙΑΣΟ ώστε να αντιμετωπίσουν τα ογκολογικά τους προβλήματα. Είμαστε ένα από τα καλύτερα νοσοκομεία της Ελλάδος και σε επίπεδο high-tech, υποδομών και σε επίπεδο ιατρών. Το ιατρικό επιστημονικό προσωπικό είναι πάρα πολύ ψηλό, το νοσηλευτικό επίσης και το ξενοδοχειακό, τα πάντα νομίζω ότι είναι και ανταγωνιζόμαστε κάλλιστα το οποιοδήποτε νοσοκομείο της Δύσης. Αυτό που θα πρέπει να σκεφτεί ένας ομογενής δικός μας είναι οι διαφορές και για ποιο λόγο να το επιλέξει. Ένα είναι ότι έχει γρήγορη πρόσβαση στην διάγνωση και στους θεραπευτικούς χειρισμούς. Να φανταστείτε, θα φέρω ένα παράδειγμα ενός συναδέλφου, ο οποίος ήταν στο Καρολίνσκα, στη Σουηδία δούλευε, γιατρός, του διαγνώστη καρκίνος του πνεύμονα, του πήραν βιοψία από τραχυλικό λαμφαδένα τον Απρίλιο και μέχρι τον Ιούνιο δεν είχε βγει ακόμα η διάγνωση, γιατί έλεγαν ότι είχαν διαφοροδιαγνωστικά θέματα όσον αφορά το δικό του περιστατικό. Το ξεκίνησαν εμπειρικά θεραπεία, το όπου ήταν λάθος, γιατί το ξεκίνησαν σαν μικροκυταρικό ενώ δεν ήτανε. Και ο άνθρωπος απεγνωσμένος με 3 παιδιά, νέος άνθρωπος, 45 χρονών, έρχεται με βρίσκει μία Τρίτη, το θυμάμαι μέχρι τώρα, καλό τον συνάδελφο για να του πάρουμε νέα βιοψία, γιατί δεν είχα βιοπτικό υλικό στα χέρια μου. Μέχρι την Δευτέρα είχαμε απάντηση από έγκυρους παθολογανατόμους εδώ, όπου μιλάγαμε για ένα μη μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα, και την επόμενη Τρίτη ξεκίναγε χημειοθεραπεία εδώ, μαζί με ανοσοθεραπεία. Κάτι το οποίο έκανε σχεδόν 2 μήνες να ξεκινήσει και με λάθος τρόπο στην Σουηδία. Δεν σημαίνει ότι η Σουηδία δεν είναι μια από τις εξαιρετικές χώρες όσον αφορά την ιατρική περίθαλψη και επιστημονικά. Όμως δυστυχώς υπάρχουν τέτοια φαινόμενα και στη Βρετανία και στη Σουηδία και σε άλλες χώρες, ακριβώς γιατί είναι το cost effectiveness. Η Ελλάδα για κάποιο λόγο λειτουργεί πολύ πιο ανθρώπινα και έτσι εμείς έχουμε πολύ πιο γρήγορη πρόσβαση, γιατί ξεκινάει η διαπροσωπική σχέση με τον ασθενή, και αυτό είναι το βασικό το ρόλο, και όχι εγώ είμαι ο γιατρός, το σύστημα και ο ασθενής έξω από την πόρτα, όπου ο ασθενής θα πρέπει να περιμένει πότε θα απαντήσει στο εργαστήριο το ένα, πότε το άλλο, πότε το παράλληλο. Γίνεται προσωπική υπόθεση ο κάθε ασθενής του γιατρού και αναλαμβάνω να τρέξω, να δω την ιστολογική του, έχω την ομάδα μου που θα το κάνει αυτό, να βγει πάρα πολύ γρήγορα, να ξεκινήσουμε την αντιμετώπιση γρήγορα και βέβαια σεβούμενοι πάντα τη χρονική διάρκεια που χρειάζεται από τη μια ιατρική πράξη στην άλλη, να κάνουμε τα πάντα πάρα πολύ σε εύλογο χρόνο. Αυτό το καρπώνονται και γι' αυτό έχουμε και οι ασθενείς μας και γι' αυτό και έχουμε επιβιώσεις πάρα πολύ σημαντικές, να μην πω τις καλύτερες στην Ευρώπη. Δηλαδή είναι παράδοξο μια φτωχή χώρα σαν την Ελλάδα να έχει επιβιώσεις καλύτερες από τη Βρετανία, καλύτερες από την Γαλλία, από τη Σουηδία, ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Για αυτή τη σχέση που υπάρχει με το γιατρό ασθενή, τη γρήγορη έναρξη των θεραπευτικών χειρισμών, τη γρήγορη αντιμετώπιση και πάνω απ' όλα την πρόσβαση στα φάρμακα υψηλού κόστους, κάτι που
σε άλλες χώρες λόγω του cost effectiveness να μην μπορούν να τα έχουν. Εμείς εδώ μπορούμε, χάρη σε μια επιτροπή υψηλού κόστους που τα στέλνουμε, και αφού μπορούμε να τα δικαιολογήσουμε επιστημονικά ότι πρέπει αυτός ο ασθενής να πάρει αυτή τη θεραπεία, μας την εγκρίνουν, περνάει 15-20 μέρες, έχουμε την έγκριση και ξεκινάμε την αντιμετώπιση. Άρα είναι ένας ασθενής που είτε θέλει να έρθει εδώ στην Ελλάδα, είτε καρπώνεται ακριβώς την ίδια θεραπεία που θα μπορούσε να καρποθεί στις ΗΠΑ ή στον Καναδά. Κύριε Γιασά, σε αυτό το σημείο να βάλουμε άνω τελεία και πάμε να συνδεθούμε με το Μόντρεαλ, με τον καθηγητή στο Μιγγίλ, τον κύριο Γιώργο Τσούκα, ο οποίος έτυχε να είναι και πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας στο Μόντρεαλ. Κύριε Τσούκα, σας ακούμε. Χαίρετε, χαίρετε. Σας στέλνω θερμούς χαιρετισμούς από τη Βόρεια Αμερική. Και όπως ξέρετε, κύριε Τζέννη, τώρα, με την τεχνολογία που υπάρχει, ο κόσμος έχει γίνει ένα μικρό χωριό. Μπορούμε κατά πάσα στιγμή να επικοινωνούμε και να περνάμε τις ιδέες μας, τεχνολογία, όλα τα τελευταία ευρήματα που υπάρχουν, και έτσι χτίζουμε μια συνεργασία μεταξύ διάφορα κομμάτια της γης. Και αυτή η συνεργασία, νομίζω, έχει πάρει σάρκα και οστά στο θέμα του ιατρικού τουρισμού. Δηλαδή μπορούν πολλοί από τους ομογενείς και τους μη ομογενείς εδώ να μπορέσουν να έρθουν στην Ελλάδα, όπου υπάρχει τέλεια ιατρική πάνω σε διάφορα θέματα, και αντί να περιμένουν, παραδείγματος χάρη, ή να πληρώνουν μεγάλα ποσά εδώ για διάφορα θέματα όπως πλαστική χειρουργική, όπως οδοντιατρική, ορθοπαιδική, μπορούν κάλλιστα να πάνε στην πατρίδα τους και να έχουν τις υπηρεσίες που υπάρχουν και στη Βόρεια Αμερική, υπάρχουν και ακριβώς και στην Ελλάδα. Γι' αυτό προσπαθούμε να κτίσουμε αυτή τη γέφυρα και νομίζω αρχίσαμε και πάει σε πολύ καλό ρυθμό. Και πιστεύω ότι οι τηλεθεατές που μας ακούνε να μάθουν το τι υπάρχει και τι προσφέρει η Ελλάδα, και γι' αυτό νομίζω τα προγράμματά σας κάνουν πάρα πολύ καλό σε όλη αυτή την προσπάθεια. Κύριε Τσούκα, βρισκόμαστε εδώ στην κλινική Ιασό, στο γραφείο του Dr. Στέλιου Γιασά, ο οποίος είναι διευθυντής της Β' Ογκολογικής Κλινικής, αυτό το μεγάλο νοσοκομείο του Ιασό, και θα θέλαμε έτσι λίγο να κάνετε κάποιο διάλογο στο θέμα του ιατρικού τουρισμού σε ό,τι αφορά τους ογκολογικούς ασθενείς. Κοιτάξτε, λίγο πριν αρχίσει το πρόγραμμα είχα την ευκαιρία να μιλήσω με τον κύριο Γιασά, τον οποίο τον γνώρισε και προσωπικά, και σκέφτομαι αυτή τη στιγμή να του στείλω ένα ή δύο ασθενείς που υπάρχουν εδώ, που μπορεί να υπάρχουν κάτι ειδικά προβλήματα με τη θεραπεία τους, να τον στείλω στον κύριο Γιασά για θεραπεία. Λοιπόν, υπάρχει αυτό το φιλικό κλίμα και αυτή η άνετη επικοινωνία μαζί μας, η οποία θα πρέπει να το καταλάβει γενικά ο κόσμος και να καταλάβει ότι η Ελλάδα παίζει ένα σημαντικό ρόλο στην ιατρική. Μάλιστα διάβασα τώρα τελευταία ότι είναι ένατη στον κόσμο στον ιατρικό τουρισμό και μπορεί να λύσει πολλά προβλήματα που έχουν οι ασθενείς στην Βόρεια Αμερική, στην Αυστραλία. Ξέρω ότι στο θέμα του IVF υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον. Υπάρχουν αρκετές γυναίκες που πάνε και από Αυστραλία και από τη Βόρεια Αμερική, Καναδά, πηγαίνουν στην Ελλάδα και τους παρέχουν πάρα πολύ καλές υπηρεσίες. Οι ογκολογικοί ασθενείς για ποιο λόγο θα πρέπει να διαλέξουν την Ελλάδα? Για διάφορους λόγους. Ο πρώτος και κύριος λόγος είναι το επίπεδο της ιατρικής στην Ελλάδα είναι εξίσου. Είναι η άμεση επαφή που έχει ο γιατρός με τους ασθενείς στην Ελλάδα. Εδώ στον Καναδά πρέπει να περιμένεις 6 μήνες, 1 χρόνο να δεις τον γιατρό, επειδή είναι το σύστημα τέτοιο. Οι ογκολογικοί ασθενείς έχουν μεγάλη αναμονή στην Αμερική και στον Καναδά? Εξαρτάται σε ποιο μέρος είναι. Στον Καναδά έχει πάρα πολύ μεγάλη αναμονή. Πόσο γρήγορα μπορούν να έχουν αυτή τη γνωμάτευση οι ογκολογικοί ασθενείς? Κοιτάξτε, είναι πιο σύντομη η γνωμάτευση. Δεν τους αφήνουμε τους ανθρώπους έτσι ακάλυπτους, αλλά στην Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, ο ασθενής έχει το κινητό του γιατρού, κάτι που
ούτε καν το φαντάζεται κανείς εδώ, και έχει προσωπική περίθαλψη. Δηλαδή ο γιατρός ενδιαφέρεται πάρα πολύ και τον κοιτάζει τον ασθενή ως ειδική περίπτωση το καθένα, ενώ όταν είναι πολύ σοσιαλιστικό το πρόγραμμα όπως είναι εδώ, πέφτει ο ασθενής σε έναν αριθμό. Λες ο αριθμός τάδε, δεν λες η κυρία Σακελαροπούλου, λες ο αριθμός τάδε. Έχει αυτό το θέμα ότι δεν είναι προσωπική ιατρική. Αλλά πιστεύω, γιατί και έχω κάτι περιπτώσεις που έστειλα στην Ελλάδα εγώ προσωπικά και δεν είμαι ογκολόγος, που τα φάρμακα, τα τελευταία φάρμακα που είναι πολύ ακριβά, νομίζω είναι πιο εύκολο να τα βρει κανείς στην Ελλάδα παρά τουλάχιστον στον Καναδά. Στην Αμερική είναι πανάκριβα. Εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι η Ελλάδα μας προσφέρει όχι μόνο πρώτης τάξεως ιατρική, μάλλον ιατρική πολυτελείας μπορείς να το πεις, όπου ο ασθενής αισθάνεται ασφαλής και έχει πάρα πολύ καλή περίθαλψη. Συμφωνώ απόλυτα. Γιώργο μου, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτά που λες και είναι και πολύ γρήγορη πρόσβαση στον γιατρό, ειδικά στον ιδιωτικό τομέα αλλά και στον δημόσιο. Έτσι τώρα με τα νέα δεδομένα από το 2025 που έχουν αναπτυχθεί, όπου γίνεται μία, θα έλεγα, υποτυπώδη συγχώνευση δημοσίου με ιδιωτικά, δηλαδή μπορούν οι γιατροί των δημοσίων να βγαίνουν και να εργάζονται έξω και το ίδιο μπορούν να κάνουν και οι γιατροί των ιδιωτικών νοσοκομείων να εργάζονται μέσα, να χρησιμοποιούν δηλαδή τις δημόσιες υποδομές και να παρέχουν υπηρεσίες στους ασθενείς. Φαίνεται λοιπόν ότι από την στιγμή που θα ξεκινήσει ένα ογκολογικό πρόβλημα, μιλάμε ότι μέσα σε 3, 4, 5, 6 μέρες η διάγνωση έχει τοποθετηθεί και ξεκινάει και η αντιμετώπιση της. Εάν μιλάμε για τοπική νόσο, χειρουργικά μπορεί ο άνθρωπος να υποβληθεί σε χειρουργείο μέσα σε μία εβδομάδα από τότε που διαγνώστηκε η νόσος, μάλλον ενδεχομένως και την επόμενη μέρα της διάγνωσης που θα έχουμε στα χέρια. Και βέβαια με την διάρκεια και ανάλογα το χρόνο που χρειάζεται από ένα χειρουργείο για να ξεκινήσουν οι περαιτέρω θεραπευτικοί χειρισμοί, είτε αυτό λέγεται ακτινοθεραπεία, είτε λέγεται συστηματική θεραπεία, αρμονική θεραπεία, ανοσοθεραπεία ή άλλοι target treatments, τα οποία βγαίνουν μέσω των μοριακών ελέγχων, δηλαδή το γνωστό NGS που λέμε γενικότερα ανά τον κόσμο. Έτσι έχουμε, όπως ακριβώς σωστά το είπατε, έχουμε άμεση πρόσβαση εμείς σε όλα αυτά τα ακριβά φάρμακα, αρκεί να έχουν FDA approval. Από τη στιγμή που έχουν FDA approval, εμείς μπορούμε να τα χορηγήσουμε περνώντας πρώτα από μια επιτροπή υψηλού κόστους εδώ, όπου βλέπουμε είτε είναι εντός ένδειξης είτε εκτός ένδειξης, που λέμε off-label. Μπορούμε να χορηγήσουμε τα φάρμακα και αν το στοιχειοθετήσουμε σωστά, έχει άμεση πρόσβαση αυτός ο ασθενής εδώ στην Ελλάδα. Ενώ αυτό μπορεί να μην το έχει σε χώρες όπως είναι ο Καναδάς, η Αμερική ή ενδεχομένως και σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες, δεν το συζητάω. Και από οικονομικής πλευράς είναι πολύ γνωστό και το ξέρετε ότι όλα είναι φθηνότερα εδώ. Ακόμα και ένα νέο φάρμακο που βγαίνει στις ΗΠΑ που παίρνει πάντα FDA approval εξ αρχής, μπορεί να έχει ένα υψηλότερο κόστος και εδώ να έχει 10 φορές πιο φτηνά. Που να δίνεται η δυνατότητα σε έναν άνθρωπο, ακόμα και αν δεν είναι ασφαλισμένος, να μπορεί ενδεχομένως και να το πληρώσει αν κάνει 1.000-2.000 ευρώ μια θεραπεία. Βεβαίως, αν είναι ασφαλισμένος, αν έχει άμκα, αν έχει προλάβει μέσα σε 1-2 μήνες και να κάνει μια ασφάλιση στο δημόσιο, μπορεί να πάρει τα φάρμακα αυτά δωρεάν. Πιστέψτε, δωρεάν. Έτσι. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι αυτό πρέπει να το ακούσουν οι ομογενείς μας που έχουν πρόβλημα και που έχουν ειδικές συνθήκες και που αντιμετωπίζουν ένα ογκολογικό πρόβλημα που θα πρέπει να αντιμετωπιστεί, να το σκεφτούν καλά από τη στιγμή που δεν δίνονται ή καθυστερούν στις ΗΠΑ είτε στον Καναδά να κάνουν έναν θεραπευτικό χειρισμό, είτε αυτό λέγεται χειρουργείο είτε λέγεται συστηματική θεραπεία για ογκολογικά προβλήματα.
μπορούν να απευθυνθούν σε εμάς και εμείς μπορούμε να τους βοηθήσουμε πάρα πολύ και να λύσουμε το πρόβλημα αυτό και τη χρονοκαθυστέρηση. Δόκτωρ Τσούκα, σε αυτό το σημείο κλείνουμε τη σύνδεσή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά που μας είπατε, που μεταφέρατε στο κοινό της εκπομπής Ελλάδας στο Φως. Θα είμαστε και πάλι σε επικοινωνία να συζητήσουμε και άλλα θέματα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Να ρωτήσουμε κάτι για τις άτυχες κοπέλες που έχουν γνωμάτευση καρκίνου. Θα πρέπει να προχωρήσουν άμεσα στην κρυοσυντήρηση οαρίων τους? Ναι, υπάρχει αυτό. Το κάνουμε εδώ. Ανάλογα βέβαια με την ηλικία, με την θέληση του ασθενούς, την βιολογία της νόσου, πόσο γρήγορη είναι και πόσο επιθετική, και το κάνουμε στο ίδιο νοσοκομείο. Έχουμε εξαιρετική ομάδα εδώ πέρα κρυοσυντήρησης. Η κρυοσυντήρηση είναι ένα κομμάτι το οποίο εμπλέκεται πάντα στις περιπτώσεις νέων γυναικών με νεοπλασματικά νοσήματα, και υπό αυτή την έννοια πάντα τις προτρέπουμε, τις παραπέμπουμε, και αν είναι και θέλησή τους, να υποβληθούν σε κρυοσυντήρηση, που αυτό θα πάρει 10-15 μέρες και μετά θα ξεκινήσουμε τον θεραπευτικό χειρισμό που είναι απαραίτητος για την περίπτωσή της ξεχωριστά. Οι γυναίκες που έχουν προχωρήσει στην διαδικασία της εξωσωματικής και πολλές φορές δεν πετυχαίνουν οι προσπάθειες και προσπαθούν αρκετές φορές, επιβαρύνονται με αυτά τα φάρμακα που τους δίνουν, μπορεί να έχει κάποια επίπτωση ή κάποια καρκινογένεση? Πολύ ωραία ερώτησή σας. Αυτό ήταν κάτι το οποίο ανησυχούσε και εμάς και ήταν και ένα από τα ερωτήματα που κάναμε κατά τη διάρκεια της λήψης ιατρικού ιστορικού στις κυρίες που ερχόντουσαν με νεοπλασματικά νοσήματα και το τι είχε προηγηθεί στη ζωή τους, γιατί ήταν φάρμακα τα οποία μπορούσαν να ευθύνονται για νεοπλασματικά νοσήματα του μαστού, των οθικών. Τώρα όχι πια, ευτυχώς, γιατί είναι τέτοια τα φάρμακα που χρησιμοποιούνται, είναι αθώα και με αυτόν τον τρόπο καταφέρνουμε και μπορεί να γίνει και να γίνει επανάληψη αυτής της πράξης, ούτως ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε συλλογή κυτάρων. Τα τελευταία χρόνια έρχονται όλο και περισσότεροι ομογενείς μας στην Ελλάδα, γιατί έχουν αντιληφθεί αυτό που προσφέρουμε εμείς εδώ πέρα, και όχι μόνο στον ιδιωτικό τομέα. Πιστεύω ότι ο ιδιωτικός τομέας είναι, εντάξει, πολύ καλύτερος από το δημόσιο λόγω υποδομών, αλλά και ότι ο ιδιωτικός τομέας προσπαθεί να τραβήξει τους καλύτερους γιατρούς κοντά του. Αλλά από το 25, όπως ανάφερα και πριν, επειδή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τις δημόσιες δομές, θα μας διευκολύνει και σε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν ασφάλεια εδώ πέρα και που μπορεί να έχουν ένα άμκα. Άρα μπορούμε εμείς, εγώ ή όποιον γιατρό επιλέξουν, θα μπορούσαν, και που έχει πρόσβαση και στο δημόσιο, θα μπορούσε την ίδια ιατρική πράξη που την έκανε σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο να του την κάνει σε ένα δημόσιο νοσοκομείο της επιλογής. Άρα πολύ λοιπόν σημαντικό. Υπάρχει και αυτό, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έγινε από το 24, αυτό είχε ξεκινήσει αρχές του 24 και από πρώτου του 25 έχει τεθεί σε εφαρμογή και πολλοί γιατροί το κάνουν. Να μην φοβούνται και να επιλέγουν την Ελλάδα, γιατί ό,τι μπορούν να πετύχουν στη χώρα τους μπορούν να το έχουν και εδώ σε εμάς. People come to Greece for a holiday. But let me ask you, is it really a holiday to jump from the highest cliff into deep waters? Or to pick prickly fruit with bare hands? Shit. Washing food in seawater? Eating in a barn? Drinking 42% alcohol? Holding tight with strangers? Let me answer.
No. Coming to Greece isn't really a holiday. It's so much more. It's a life-changing experience! Αγαπητοί μας Έλληνες του εξωτερικού, σας καλωσορίζω στην Ελιτούρ. Το Ελληνικό Συμβούλιο Τουρισμού Υγείας ιδρύθηκε το 2013 με ένα ξεκάθαρο και φιλόδοξο στόχο. Την προώθηση της Ελλάδας ως ένα κορυφαίο προορισμό για τουρισμό υγείας και ευεξίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Από την αρχή της λειτουργίας της εργαζόμαστε αδιάκοπα για να τοποθετήσουμε την Ελλάδα στο παγκόσμιο χάρτη του ιατρικού τουρισμού, αξιοποιώντας τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας. Επιδιώκουμε να αναδείξουμε και να ενισχύσουμε τη μοναδική σύνδεση μεταξύ κορυφαίας ιατρικής φροντίδας και αξέχαστων ταξιδιωτικών εμπειριών στην Ελλάδα. Στόχος μας είναι να προβάλλουμε την Ελλάδα, όχι μόνο ως προορισμό υψηλής ποιότητας ιατρικής περίθαλψης, αλλά και ως μέρος όπου οι ασθενείς μπορούν να απολαύσουν τον πολιτισμό, την ιστορία και τη φυσική ομορφιά. Επίσης, αναφερόμαστε και στους υγιείς παγκόσμιους πολίτες, που θα ήθελαν να φιλοξενηθούν μέσα σε ποιοτικές δομές που να έχουν ως πρωταρχικό σκοπό την πρόληψη τους, τον προσυμπτωματικό τους έλεγχο, αλλά και τις αλλαγές των καθημερινών συνηθιών τους, δημιουργώντας έτσι συνθήκες ευζοίας και μακροζωίας. Πράγματι, η Ελλάδα είναι μια χώρα που είναι γνωστή για την πλούσια ιστορία και τον πολιτισμό της, τα όμορφα νησιά και την νόστιμη ελληνική και υγιεινή κουζίνα της. Ωστόσο, έχει επίσης τη δυνατότητα να γίνει ένας μοναδικός προορισμός για τουρισμό ευεξίας και υγείας. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι η Ελλάδα έχει μακρά παράδοση στην ιατρική, που χρονολογείται από την αρχαιότητα, καθώς εδώ γεννήθηκε η δυτική ιατρική σκέψη και επιστήμη με πατέρα της τον Έλληνα γιατρό Ιπποκράτη. Σήμερα η χώρα διαθέτει μεγάλο αριθμό άρτια εκπαιδευμένων και έμπειρων επαγγελματιών υγείας, συμπεριλαμβανομένων γιατρών και επιστημονικού προσωπικού. Επιπλέον, η Ελλάδα διαθέτει υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις υγείας, συμπεριλαμβανομένων νοσοκομείων, κλινικών και ιαματικών λουτρών, που είναι εξοπλισμένα με την τελευταία λέξη τεχνολογίας και στελεχώνονται από εξειδικευμένους επαγγελματίες. Αυτό καθιστά την Ελλάδα ιδανικό προορισμό για όσους αναζητούν ιατρική περίθαλψη ή αποκατάσταση. Η Ελιτούρ αποτελεί ένα δυναμικό και πολυσυλλεκτικό οργανισμό με εκατοντάδες μέλη που προέρχονται από διάφορους κλάδους υγείας και του τουρισμού. Τα μέλη της Ελιτούρ περιλαμβάνουν μεγάλα νοσοκομεία και κλινικές, γιατρούς, ξενοδοχεία, μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων, διαγνωστικά κέντρα, κέντρα αιμοκάθαρσης, κέντρα αποκατάστασης, ιαματικές πηγές, ταξιδιωτικά γραφεία, medical facilitators, αεροπορικές εταιρείες, εταιρείες αεροκομιδής ασθενών, επιστημονικά σωματεία, εταιρείες πιστοποιήσεων και άλλους επαγγελματίες, δημιουργώντας μια διεπιστημονική προσέγγιση στον ιατρικό τουρισμό. Συνεργασία μεταξύ διαφορετικών κλάδων ενισχύει την καινοτομία και τη συνεχή βελτίωση των υπηρεσιών που προσφέρονται στους ασθενείς και τους επισκέπτες. Εκτός από την ιατρική τεχνογνωσία και τους φυσικούς πόρους, η Ελλάδα έχει επίσης μια ισχυρή παράδοση φιλοξενίας και υψηλής ποιότητας υπηρεσιών διαμονής και εστίασης. Αυτό το καθιστά ιδανικό προορισμό για επισκέπτες που αναζητούν να συνδυάσουν την υγεία και την ευεξία με την πολυτέλεια και την άνεση. Η ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών σε συνδυασμό με το ανταγωνιστικό κόστος καθώς και το νομικό πλαίσιο της χώρας καθιστούν την Ελλάδα μας ελκυστικό προορισμό για τουρισμό υγείας ευεξίας. Αγαπητοί μας Έλληνες του εξωτερικού, σας περιμένουμε με χαρά όλους στην Ελλάδα μας.